για δεύτερη δεξαμενή, όχι μόνο αυτή που έχει κάνει γεώτρηση η Νόπολη, υπάρχει και δεύτερη δεξαμενή, πιο μικρή. Φυσικό αέριο υπάρχουν και σε άλλα οικόπεδα της Κυπριακής ΑΟΣ, όπως και πετρέλαιο. Γι' αυτό και το ΤΑΛ, για παράδειγμα, θα προχωρήσει πρώτα σε εκμετάλλευση του πετρελαίου και μετά του φυσικού αερίου. Υπάρχουν λοιπόν οι δυνατότητες και οι ποσότητες φαίνεται να είναι μεγάλες. Ο πρόεδρος της Κρετίκ ανακοίνωσε πριν από μερικές μέρες ότι υπολογίζουν με βάση τα ευρήματα που έχουμε από τις δικές μας έρευνες ότι στην Κυπριακή ΑΟΣ υπάρχουν περίπου 38 τρισεκατομμύρια κυβικά πόδια φυσικού αερίου. Μια τεράστια ποσότητα. Άρα εκείνο που λείπει είναι ο σχεδιασμός. Αυτή τη στιγμή που μιλούμε τέλειωσε η δεύτερη γεώτρηση της Νόπολ. Αλλά πώς θα προχωρήσει την εξόρυξη Νόπολ? Να κάνει τι το φυσικό αέριο, όταν η κυβέρνηση δεν έχει ακόμη σχεδιάσει τους αγωγούς που θα το μεταφέρουν στην Κύπρο? Δεν έχει προχωρήσει το σχεδιασμό του τερματικού υγροποίησης. Δεν έχει προχωρήσει στη διαμόρφωση της χρηματοδότησης, του πακέτου χρηματοδότησης του τερματικού. Από εκεί και πέρα το τερματικό δεν ξέρω πώς το θέλουν να γίνει. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Βρετανία έχουν ρίξει στο τραπέζι την απέτηση της Τουρκίας για μεταφορά του φυσικού αερίου με αγωγό μέσω της Τουρκίας. Και εμένα αυτό είναι που με ανησυχεί, γιατί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κ. Αναστασιάδης, προεκλογικά σε συνέντευξη του είχε αποδεχτεί αυτόν τον όρο. Do you see that the United States may forsake some new allies in the area, such as, for example, Greece or Cyprus? I think the greater issue that will happen now is that countries like Greece, Israel, will see each other as their own. You will see groups of countries band together to replace American power. Our allies will band together, and in this, Egypt may band together with Greece and Israel. And you already see Egypt and Cyprus moving fairly rapidly on several fronts in the energy sector. So you may see better relations now between Greece, Israel, and Egypt, and sort of almost a defense pact, not formal, but almost the understanding that they are in the same boat. But you will also see our enemies, Iran and Syria and others, also seeing the absence of American power, also forming their little groupings and being more aggressive and challenging. Βλέπουμε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ότι οι Αμερικανοί θεωρούν πως η δική τους απουσία θα αφαιρέσει την όποια εγγύηση ειρήνης σε ό,τι αφορά την περιοχή μας και πολύ δε περισσότερο μετά από το πλήγμα το οποίο δέχτηκε η Συρία από διάφορες πλευρές. Το ερώτημα όμως είναι τι γίνεται σήμερα, πώς μπορεί όντως η Ελλάδα να φτιάξει συμμαχίες τέτοιες που θα της επιτρέψουν να έχει ουσιαστικό ρόλο και όχι ρόλο δορυφόρου, όπως προανέφερε ο κύριος Κωνσταντακόπουλος για την Κύπρο και το Ισραήλ. Κύριε Γρήβα, από εσάς παρακαλώ. Εγώ πιστεύω ότι, όπως είπα και πριν, στο πλαίσιο αυτού του εξαιρετικά μεταβαλλόμενου κόσμου πρέπει να δούμε πώς μπορεί να ενισχύσουμε την πολυτιμότητά μας έναντι των ισχυρών πλανητικών δρόντων, εν παραλίλω με το πώς μπορούμε να ενισχύσουμε την ενδυνάμει επικινδυνότητά μας. Αυτό αποτελούν ένα ενιαίο διαλεκτικό μέγεθος. Δηλαδή τη μεγαλύτερη ζημία έναντι της μικρότερης, το μεγαλύτερο όφελος έναντι της μικρότερης ζημίας. Πώς μπορούμε να γίνουμε είτε μέρος της λύσης, είτε μέρος του προβλήματος για τη στρατηγική των ισχυρών δρόντων στην περιοχή. Μπορούμε να τα κάνουμε και τα δύο. Νομίζω ότι έτσι πρέπει να κινηθούμε. Αυτός που πρέπει να είναι ο γενικός μπούσουλας. Όταν λοιπόν αποφασίσεις να κινηθείς ανεξάρτητα, να αφήσεις πίσω σου αιμονές και στερεότυπα του παρελθόντος, να αποφασίσεις να λειτουργήσεις εθνοκεντρικά, τότε ανοίγουν όλοι οι δρόμοι μπροστά σου. Και εκεί μπορούμε να έχουμε φιλοαμερικανικές, φιλοαγγλικές, φιλοσουηδικές, φιλορωσικές, φιλοκογκολέζικες λύσεις. Είναι θέμα συζητήσεως και προσαρμογής. Αλλά, όπως είπε και ο κύριος Κωνσταντακόπουλος, πρέπει αυτό να γίνει από κάποιες ορθολογικές ελληνικές ελίτ. Οι βλαχοδήμαρχοι, όπως σωστά είπε, οι επαρχιώτικες ψευδοελίτ, οι οποίες λειτουργούν με βάση κάποια τσιτάτα και με ακραία ανορθολογική δουλοπρέπεια, δεν μπορούν να το κάνουν αυτό το πράγμα. Για να δούμε λίγο το διεθνές περιβάλλον, μάλλον όχι το τοπικό περιβάλλον, υπάρχουν κάποια στοιχεία που μας ευνοούν δραματικά. Πρώτον, δημιουργείται μια πολύ ισχυρή, ανεξέλεγκτα ισχυρή Τουρκία, την οποία πολλοί θα θέλουν να την μαζέψουν, να την βάλουν σε κάποιο κλουβί. Δεύτερον, σε ολόκληρη την Μέση Ανατολή έχει δημιουργηθεί μια γεωπολιτική μαύρη τρύπα. Κανείς δεν μπορεί να ξέρει τι θα ξημερώσει μετά την περιβόητη ο Θεός να την κάνει Αραβική Άνοιξη. Λοιπόν, κατά συνέπεια,
για μια χώρα όπως η δική μας, εξ αντικειμένου αναβαθμίζεται εν δυνάμει ο γεωπολιτικός της ρόλος. Οι Αμερικανοί... Σαν γεωγραφία περισσότερο όμως, όχι σαν πληθυσμό, σαν λαός, γιατί από ό,τι φαίνεται τουλάχιστον μας έχουν στο περιθώριο σε ό,τι αφορά τη γεωπολιτική διαχείριση των θεμάτων. Θα έλεγα ότι όλα είναι υποαίρεση αυτή τη στιγμή. Και βέβαια, ναι, η πυρήνας της γεωπολιτικής είναι η γεωγραφία. Και μετά είναι η πολιτική. Δηλαδή, αν είμαστε χώρα ή αν δεν είμαστε, όπως είπε και ο κύριος Κωνσταντακόπουλος. Ξέρετε γιατί το λέω αυτό? Γιατί έχουμε δει στο παρελθόν πως οι ίδιοι Γερμανοί έχουν δηλώσει κατά καιρούς ότι μας ενδιαφέρει η γεωγραφική Ελλάδα, μας ενδιαφέρει ο χώρος, δεν μας απασχολεί τι θα γίνει τελικά στον πληθυσμό. Ναι, είναι πολύ πιθανό. Είναι πολύ κέριο το ζήτημα αυτό και επαναλαμβάνω, είδαμε την κυρία Μέρκελ προημερών να συναντιέται με τον κύριο Μάθιου Νίμιτς, τον ειδικό μεσολαβητή για το θέμα των Σκοπίων, και να λέει ότι κύριοι προχωρείτε και εμείς θέλουμε να ανοίξουν κάποια πράγματα. Δηλαδή αρχίζουν και αλλάζουν ισορροπίες, οι οποίες δεν ξέρω τελικά αν μπορούν να είναι υποφελείς προς την Ελλάδα ή είναι μόνο αρνητικές. Εντάξει, εγώ είπα ότι υπάρχουν κίνδυνοι και ευκαιρίες. Και γι' αυτό τόνισα όχι μόνο την πολυτιμότητα, δηλαδή να δείξουμε πόσο καλά και χρήσιμα παιδιά είμαστε, αλλά και την επικινδυνότητα. Πόσο επικίνδυνοι εχθροί μπορούμε να δημιουργήσουμε αυτή τη γεωπολιτική του άσου του ιού ή τη γεωπολιτική του αστάθμιτου παράγοντα. Υπάρχουν πάρα πολλές συνταγές και μην νομίζετε ότι θέλει πολλά πράγματα. Σκεφτείτε πολύ απλά ότι μέσα στο πλαίσιο ενός νέου ανταγωνισμού μεταξύ Δύσης και Ανατολής, δηλαδή ενός νέου ανταγωνισμού μεταξύ ευρωατλαντικού κόσμου και Ρωσίας, εάν είχε περάσει η Ελλάδα υπό τη ρωσική σφαίρα επιρροής, σε περίπτωση που προέκυπτε κάτι, για παράδειγμα, λέμε, στις δημοκρατίες της Βαλτικής και η Ελλάδα λειτουργούσε σαν δυνάμο στα γρανάζια του μηχανισμού, του ευρωατλαντικού μηχανισμού ασφαλείας, θα μπορούσε να τεινάξει τις διεθνείς ισορροπίες στον αέρα, έστω και στο πλαίσιο μιας ενδυνάμει αντιπαράθεσης. Λέμε το πολύ πολύ απλό. Υπάρχουν πάρα πολλές συνταγές. Δεν είναι τυχαίο ότι πρωτού αρχίσουν όλα αυτά τα γεγονότα, υπήρξε μια συστηματική προσπάθεια επιτυχής καταστροφής των ελληνορωσικών σχέσεων. Αν μπορούσαν οι Αμερικανοί τώρα, θα απαγόρευαν ακόμα και την ανταλλαγή επιστολών ή τα τηλεφωνήματα μεταξύ Ελλάδος και Ρωσίας. Τέτοιο ήταν το μίσος, η λύσα απέναντι στην ελληνορωσική προσέγγιση της περίοδου Καραμανλή, όπως παλαιότερα απέναντι στην αγορά των S300 από την Κύπρο, όπως παλαιότερα στα ανοίγματα του Ανδρέα Παπανδρέου, παλαιότερα στα ανοίγματα του Μαρκεζίνη και πάει λέγοντας. Από την εποχή του Καποδίστρια κρατάει αυτή η κολόνια. Αν οι ελληνικές ηγεσίες δεν τολμήσουν να υψωθούν σε ένα επίπεδο στοιχειώδους ανεξαρτησίας, δεν έχουμε μέλλον ως χώρα. Για κάποιο κακό σκοπό γίνονται αυτά, δεν γίνονται για κανένα καλό σκοπό. Έλλειψη πολιτικής πρωτοβουλίας, κατήγγειλε ο κύριος Λίκας. Θα επανέλθουμε στο θέμα αυτό. Είναι πολύ αθώα η περιγραφή του. Ναι, μακάρι να είναι μόνο έλλειψη πολιτικής πρωτοβουλίας. Ο κύριος Αναστασιάδης, το θυμάμαι σε μια συνέντευξη στη Μοντ το φθινόπωρο, να λέει τον σκεπτικισμό του για την ρωσική παρουσία στην Κύπρο κτλ. Κρατήστε το αυτό παρακαλώ. Με αποστολή ο κύριος Αναστασιάδης. Θα το συζητήσουμε εάν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο. Έτσι. Πάμε σε διαφημίσεις τώρα και επανερχόμαστε βεβαίως στο τέταρτο και τελευταίο τμήμα της εκπομπής αυτής με το κομμάτι βεβαίως το ρεπορτάζ που έχουμε ετοιμάσει με τις αποκαλύψεις που πιστέψτε με ειδικά στο τελευταίο κομμάτι έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Πάμε.